Γεια σας, ονομάζομαι Κρίστη Παπαδοπούλου και λαμβάνω μέρος και εγώ σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε όλοι μας για αυτή την ταινία, το Love Me. Χάρηκα πάρα πολύ που είχα την πρόταση να είμαι σε αυτή την ταινία, γιατί νομίζω ότι υπάρχουν δύο θέματα τα οποία λέγονται στην ταινία, που στην Κύπρο δεν έχουν αναφερθεί πολύ. Το πρώτο και κυρίαρχο είναι η αγάπη, που είναι πολύ σημαντικό στις μέρες μας. Και το δεύτερο είναι ο καρκίνος, που είναι ένα πράγμα που ειδικά σε αυτό το μικρό κόσμο της Κύπρου δεν αναφέρεται συχνά, γιατί φοβόμαστε να το αναφέρουμε. Και είναι θετικό το ότι σε αυτή την ταινία δίνεται ένα έναυσμα για να μπορούμε να σχολιάσουμε αυτό το γεγονός και να δούμε πως ένας άνθρωπος κάνει τα πάντα για αυτό το ζήτημα. Και το άλλο θέμα είναι η αγάπη. Η αγάπη που είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή και πολλές φορές ξεχνάμε να το αναφέρουμε στους ανθρώπους που αγαπάμε. Νομίζω ότι θα κάνουμε κάτι πολύ όμορφο και πολύ δημιουργικό. Θέλω πολύ να αρχίσουμε γυρίσματα σε αυτή την ταινία. Νομίζω ότι θα πάει καταπληκτικά και love me.